Hey, this is Ethan, and you're watching TV War at Mad TV. Η Σάββατον. ACDC. Ποτέ δεν τρελαινόμουν με τους Metallica. Creator. Slayer. Godzilla. ACDC. Η Powerwolf. Ράμσταν. Α, μεγάλη μπάντα είπε, sorry. Yeah. Δεν είναι μεγάλη μπάντα αυτή. Ωραία, κλασική, σκοτεινή, πάντα ατμοσφαιρική και πάντα αγαπημένη η Evergrey. Φαίνεται πως σιγά σιγά φτάνουν στο τέλος του κύκλου του A Heartless Portrait Album τους, το οποίο κυκλοφόρησε πριν από 2 χρόνια και παρουσιάζοντάς μας το πολύ ωραίο βίντεο που μόλις είδαμε για το Ominous, μας ενημερώνουν πως ένας ακόμα κύκλος για το συγκρότημα θα ανοίξει πολύ σύντομα, πράγμα το οποίο μας κάνει να νιώθουμε όμορφα, γιατί η Σουηδή είναι ένα σχήμα που δεν απογοητεύει ποτέ και οι δουλειές τους πάντα έχουν ένα δικό τους ενδιαφέρον. Είναι ωραία μπάντα, όπως και να το κάνουμε η Evergrey, και σίγουρα τα περισσότερα από τα 13 studio album που έχουν κυκλοφορήσει έχουν μία δική τους ομορφιά. Δεν ξέρω, Γιάννη μου, τι λες εσύ. Καταρχάς, τι κάνεις, όλα καλά? Μια χαρά, Χάκο, ναι, μια χαρά. Νομίζω πως η Evergrey εκεί με τα Torn και με τα Collision και με όλα αυτά, ενδεχομένως θα πω εγώ ότι κάπου ίσως να έχασαν την επαφή τους με το ευρύ κοινό, αλλά νομίζω πως μετά την ξαναβρήκαν και συνεχίζουν πολύ δυναμικά. Έτσι ακριβώς έγινε. Βέβαια, εγώ τα ευχαριστήθηκα και αυτά τα άλμπουμ πάρα πολύ, γιατί την αγαπάω αυτή η μπάντα. Αλλά ναι, έτσι ακριβώς είναι. Έχουν μια γλυκιά μελαγχολία, ρε παιδί, με ένα πράγμα πολύ δικό τους, το οποίο, εντάξει, δεν μπορεί να το πάρει κανένας. Πώς θα γίνει τώρα? Ακριβώς, φτιάξανε μια ταυτότητα και αυτή, έτσι είναι. Μάλιστα. Εδώ λοιπόν είμαστε στο TV World του Mad Death και του Metal Hammer. Καλώς ήρθατε, κυρίες και κύριοι. Ωραία, ωραιότατα. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για το νέο άλμπουμ των Dream Theater, για τις αλλαγές στη σύνθεση των Skid Row, για τους Down και τους Anthrax και άλλους. Θα δούμε ποιες είναι οι σημαντικές κυκλοφορίες που περιμένουμε την Παρασκευή που έρχεται, 12 του μήνα. Έχουμε στις επαιτίους και White Snake και Tool και Aerosmith και άλλα πολλά. Έχουμε πάρα πολύ ωραίο underground με μπάντα που λατρεύεται στα υπόγεια του Doom Death Metal. Πιο μετά θα συνδεθούμε με Φιλανδία για να μιλήσουμε με τον μπασίστα, τον Wolfhard, τον Λαούρι Σιλβόνεν. Αυτό γίνεται με αφορμή την επικείμενη του εμφάνιση στην Αθήνα. Ενώ επανέρχεται και το Under the Blade, όπου θα φάει μίγα σίδερο, και το κουνούπι ατσάλι, αμερικάνικο ατσάλι στη συγκεκριμένη περίπτωση, μιας και κάτω από την αγχώνη σήμερα θα μπει ο Κώστας, ο κιθαρίστας των Darklon. Λοιπόν, ανοίξαμε με τους Evergrey. Γιάννη μου, ρίξε λίγο και τα social media, Facebook, Instagram, YouTube, τι άλλο έχουμε? Εντάξει, έχουμε και λίγο TikTok, αλλά εκεί μόνο για να εντριγκάρουμε λίγο τον κόσμο το κάνουμε αυτό. Πού και πού το κάνουμε αυτό? Έτσι. Νομίζω πρέπει να πούμε πιο δυναμικά εκεί. Όχι μωρέ, όταν πρέπει να πούμε κάτι. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, εδώ είμαστε στο TV World του Mad και του Metal Hammer. Πάμε να δούμε τώρα τους Rotting Christ, το Like Father, Like Son. Και εδώ είμαστε. Hello, this is Midnight. You're watching Mad TV, TV War! Εδώ λοιπόν στο TV World του Mad και του Metal Hammer είδαμε τους Rotting Christ στο Like Father, Like Son, το νέο τους άλμπουμ με τίτλο Πρόχριστου. Αναμένεται στο τέλος του Μάη. Και που λες, Γιάννη μου, βγήκε ο Mike Portnoy, ο drummer των Dream Theater. Θέλω να κάνω 2 σχόλια τώρα γενικότερα εδώ πέρα. Ναι. Πρώτα απ' όλα, μία ψυχή κάποτε είχε πει, άμα τον λέγανε αντί για Portnoy, Portnoy, θα έχει πιο πολύ ενδιαφέρον. Φανταστικό. Φανταστικό αυτό. Δεύτερον, θέλω να πω πως έβγαλε μία φωτογραφία όπου κάπου στο βάθος κήπος φαινόταν ένας πίνακας με κάποιες σημειώσεις και βγαίνει ο φίλος μας ο Μπομπ Κατσιόνης, θεατεράκας γνωστός από κάτω, και λέει: τι μας νοιάζει, θέλω να δω τι λέει ο πίνακας από πίσω, να αποκρυπτογραφήσω τις νότες και τα τραγούδια και όλα αυτά, μπας και καταλάβω τι γίνεται στο νέο δίσκο. Αλλά δεν θέλω να σχολιάσω αυτό. Θέλω να πω το εξής: ότι πριν από λίγο καιρό, δεν ξέρω αν θυμάσαι, ότι σχολιάζαμε την επιστροφή του Mike Portnoy στην μπάντα και λέγαμε μακάρι να βγάλουν κανένα Images and Words ή κανένα Awake. Και μπαίνει ένας φίλος στο κανάλι μας στο YouTube και λέει: παιδιά, ο Portnoy επέστρεψε, όχι ο Kevin Moore, μην τρελαίνεστε. Και δίκιο είχε, ναι, εντάξει. Και δίκιο είχε εδώ που τα λέμε. Τα σχόλιά σας στο YouTube, μην νομίζετε ότι δεν τα βλέπουμε. Τα βλέπουμε όλα.
Κάποια θέλουμε να τα σχολιάσουμε, κάποια ενδεχομένως και να τα σχολιάζουμε. Συνεχίστε να κάνετε αυτό που κάνετε. Πάντως ο φίλος για το σχόλιο με τον Kevin Moore είχε σίγουρα πολύ μεγάλο δίκιο, αλλά και η επιστροφή του Πορτνό, εντάξει, δεν είναι αμεληταία ποσότητα, είναι κάτι. Σε καμία περίπτωση δεν είναι αμεληταία και γι' αυτό είμαστε όλοι πολύ ευτυχισμένοι και έχουμε μεγάλες προσδοκίες. Ακριβώς. Λοιπόν, και πάμε τώρα στους Down, οι οποίοι λένε πως έχουν γράψει 7 τραγούδια για το επόμενο τους άλμπουμ, το οποίο βέβαια κανείς δεν ξέρει πότε θα κυκλοφορήσει. Και εδώ πέρα έχουμε να πούμε το εξής, ότι πρώτα απ' όλα ο Anselmo και ο Βασέλμο βασικά είναι πάρα πολύ απασχολημένος με το reunion των Pantera. Και ξέρεις Γιάννη, αυτοί βρίσκουν χρόνο να γράψουν τραγούδια. Κάνουν κάτι barbecue εκεί πέρα στην Νέα Ορλεάνη, στη Λουιζιάννα κτλ. Μαζεύεται όλο αυτό το παρεάκι το φοβερό, ο Pepper Keenan και ο Winston και ο ένας και ο άλλος. Ψήνουν εκεί πέρα ό,τι ψήνουν, πίνουν ό,τι πίνουν και λένε «Α, τώρα γράψαμε και ένα τραγούδι». Και νομίζω πως κάπως έτσι πρέπει να γράφεται σωστά η μουσική των Down, δεν ξέρω. Έτσι θα έπρεπε. Αν το κάνουν αλλιώς, το κάνουν λάθος. Έτσι νομίζω κι εγώ. Οπότε, αν ανάμεσα στα barbecue, στις φωτοβολίδες, σε αυτά τα bonfire, στα ψητά κοτόπουλα και στα κοκτέιλ που κάνουν, γράφουν για μουσική, νομίζω πως οι Down θα βγάλουν πολύ μεγάλη δισκάρα. Αρκεί να μην γίνεται βεβαιασμένα και με το ζόρι αυτό το πράγμα. Ναι, σε καμία περίπτωση δεν γίνεται όσο. Από εκεί και πέρα, σε άλλα νέα, οι Powerwolf είπαν πως θα βγάλουν το νέο τους άλμπουμ κάποια στιγμή μέσα στο καλοκαίρι. Το περιμένουμε το νέο άλμπουμ των Γερμανών. Και που λες Γιάννη, η Σκίντρο τώρα τον τελευταίο καιρό ξέρεις ότι πηγαίνουν περίφημα. Έχουν τον Eric, είχαν μάλλον τον Eric Gronwald στα φωνητικά. Πάρα πολύ ωραία φωνή, πάρα πολύ δυνατός performer. Έβγαλαν αυτή τη δισκάρα, το The Gangs All Here, το οποίο τους ανανέωσε πάρα πολύ. Αυτό φαινόταν και στις συναυλίες τους και στους δίσκους τους. Αλλά ξέρεις, ο Gronwald λίγο πριν ενταχθεί στο Skid Row είχε δώσει μια πάρα πολύ μεγάλη μάχη με τη λευχαιμία, την οποία και την κέρδισε. Και βγαίνει τώρα και λέει, παιδιά, ξέρετε, το πρόγραμμα των Skid Row είναι πάρα πολύ απαιτητικό και νιώθω ότι επιβαρύνει την υγεία μου. Οπότε πρέπει να αποχωρήσω από το συγκρότημα. Το χειροκροτώ γι' αυτό. Mm-hmm. Πρώτα απ' όλα για την νίκη του και μετά για την απόφασή του. Γιατί ξέρεις, μπορεί οι Skid Row να έχουν να βγάλουν ένα σπουδαίο δίσκο εδώ και πάρα πολλά χρόνια, αλλά είναι ένα πάρα πολύ ισχυρό ακόμα όνομα στην γενικότερη κοινότητα. Πήραν πάρα πολύ τα πάνω τους με τον τελευταίο δίσκο και μπράβο στον Gronwald που είπε, ρε παιδιά, ξέρετε, συνεχίστε, κάντε ό,τι κάνετε, η υγεία έρχεται πρώτα απ' όλα. Το είπε και το έκανε. Είναι συνειδητοποιημένος ο άνθρωπος, οπότε ναι, respect. Ναι, και ξέρεις, όταν θα βλέπεις τα πράγματα, γυρνάει λίγο η κάμερα και τα βλέπεις λίγο ανάποδα, νομίζω πως ούτε τα μεγάλα φεστιβάλ, ούτε οι πολλές πωλήσεις, ούτε οι μεγάλες μπάντες, ούτε τα Hall of Fame, ούτε αυτά δεν μετράνε. Και γενικότερα όλα αυτά τα παιδιά τα οποία έχουν επανέλθει έτσι μετά από μεγάλες μάχες στην κοινότητα, είτε είναι ο Νεργκάλτο με Χίμωθ, είτε είναι ο Έρικ στη συγκεκριμένη περίπτωση, νομίζω πως αντιμετωπίζουν τα πράγματα με ένα πολύ ωραίο τρόπο. Ναι, στις περισσότερες περιπτώσεις ισχύει αυτό που λες. Βέβαια, έχουμε και αρνητικά παραδείγματα για κόσμο που είτε έχει παλέψει με αρρώστιες και δεν βγαίνει καλύτερος από αυτό. Αλλά εντάξει, ας μείνουμε, θέλω να, πάντα να βλέπουμε λίγο τη θετική πλευρά του πραγμάτων. Ας δώσουμε το θετικό μήνυμα. Ακριβώς. Και σε όλο αυτό βγαίνουν λοιπόν οι Skid Row, αφού υπόθηκαν όλα αυτά και έγιναν όλα αυτά, και λένε θα έχουμε για τις επόμενες συναυλίες ως τραγουδίστρια πλέον την Lizzy Hale των Hailstorm. Και πούσε τώρα, κοίτα να δεις τι γίνεται. Φέρτε μου εισιτήρια για την Αμερική, για την επόμενη του συναυλία, να πάω και να έρθω αυθημερώνει όσο χρειάζεται. Δηλαδή, λες και το κάνανε επίτηδες. Είμαι μεγάλος οπαδός στο Skid Row, είμαι πάρα πολύ μεγάλος οπαδός και τον Hailstorm, μου αρέσει πάρα πολύ η Lizzy και νομίζω ότι αυτό που θα κάνουν θα είναι πάρα πολύ δυνατό. Βγαίνει η Lizzy και λέει, ξέρετε, εμένα η Skid Row είναι η μπάντα που με έβαλε στο χώρο. There will be blood on stage και το πιστεύω. Το πιστεύω γιατί το παιδί είναι μεγάλο, αλλά αν είναι πολύ μεγάλη μορφή, η μουσική ενδείκνυται για τέτοιου είδους πράγματα και ναι, παιδιά, κρατήστε τη Lizzy για πάντα, δεν ξέρω πώς θα το καταφέρετε, κάντε το αυτό. Πάμε να δούμε το Skid Row με τον Eric στα φωνητικά και εδώ είμαστε στο TV World Mad και του Metal Hammer. Εδώ λοιπόν στο TV World Mad και του Metal Hammer, Terry Down, Skid Row μόλις είδαμε και πάμε να δούμε 2-3 ακόμα νέα. Στη συνέχεια έχουμε τις κυκλοφορίες εβδομάδας. Έχουμε πάρα πολύ ωραίες επαιτίους. Λίγο πιο μετά θα μιλήσουμε με τον Λάουρη, τον βασίστα, τον Wolfhard. Θα μας πει για την συναυλία τους που θα γίνει την επόμενη εβδομάδα. Πιο μετά έχουμε Under the Blade με τον Κώστα Κρασόνη, τον Darklon. Πολύ μεγάλο, πολύ ωραίο, πολύ πλούσιο το TV War σήμερα. Αυτή τουλάχιστον είναι η ταπεινή μας άποψη. Και πάμε να δούμε ένα-δυο νέα ακόμα. Νέους δίσκους ανακοίνωσαν τόσο οι βετεράνοι Καναδοί True Heavy Metalers, η Anvil, όπως επίσης και η
hard rockers, οι stoner rockers, οι Fu Manchu, και πάμε να δούμε κάνα δύο πράγματα ακόμα, τα οποία νομίζω πως ωραίο θα ήταν να τα συζητήσουμε με τον Γιάννη. Γιάννη που λες, Humanoid λέγεται το νέο άλμπουμ των Accept, και λέει ο Βολ Χόφμαν, προσπάθησα να χρησιμοποιήσω βοήθεια AI για τους στίχους του νέου άλμπουμ, αλλά τρομοκρατήθηκα με αυτό που είδα και έκλεισα τον υπολογιστή κακήν κακός. Γιατί λέει, έδωσα δύο λέξεις για ιδέες και μου βγάλε κατεβατά στίχων. Ναι, τουλάχιστον αυτός το παραδέχτηκε. Μπράβο. Λοιπόν, είναι και αυτό το συγκρότημα που βγήκε πριν από λίγο καιρό, πριν από μερικές μέρες τώρα έγινε αυτό, η Artificial Steel, έτσι λέγονται. Αν θυμάμαι καλά. Η οποία είναι AI μουσική με στίχους πραγματικούς, όπου ο στιχουργός κλαίει το τέλος της μουσικής, το τέλος του heavy metal και λέει ότι όλα θα γίνουν ψηφιακά. Δεν ξέρω, ρε Γιάννη μου, αν ισχύουν όλα αυτά. Εγώ θέλω να κάνουμε το εξής. Στο επόμενο TV War να καθίσουμε εδώ μαζί με τον κόσμο και να γράψουμε ένα τραγούδι στο AI. Okay. Να δώσουμε δηλαδή εντολές. Να πούμε, γράψουμε μια εισαγωγή Maiden. Δώσουμε μετά ένα riff Gojira, ξέρω εγώ τι, οτιδήποτε, θα το βρούμε. Και να δούμε τι θα μας βγάλει. Ναι, ναι, για πες. Δεν ξέρω αν οι πολύ συγκεκριμένες επιλογές μπαντών θα μας δώσουν ένα επιθυμητό αποτέλεσμα, γιατί είναι λίγο νωρίς για το μουσικό AI ακόμα, αλλά σίγουρα το γενικότερο feeling θα το πιάσουμε και θα δούμε πόσο δύσκολο πλέον είναι να γίνει. Τώρα εμείς θα κάνουμε εδώ πέρα λίγο πλάκα, λίγο πείραμα, να δούμε τι θα μας βγάλει. Okay. Και θα το παρουσιάσουμε και στον κόσμο στην ίδια εκπομπή. Έγινε. Πάμε να συνεχίσουμε με τα νέα μας. Ξέρετε ότι οι AC/DC έχουν ανακοινώσει την ευρωπαϊκή τους περιοδία, όπου θα κάνουν 20 συναυλίες σε διάφορες ευρωπαϊκές πόλεις. Και βγήκε ο μάνατζέρ τους σε μια συνέντευξη που έκανε με κάποιο μεγάλο δίκτυο και λέει: παιδιά, ανακοινώσαμε τη συναυλία των AC/DC σε 20 μεγάλα στάδια, προφανώς σε διάφορες μεγάλες ευρωπαϊκές πόλεις. Και σε ένα βράδυ λέει: ακούς Γιάννη, ναι, ναι, πουλήσαμε, λέει, 1,5 εκατομμύριο εισιτήρια. Πράγμα το οποίο σημαίνει, εγώ μέτρησα τις συναυλίες στο calendar, ναι, παιδί μου, στο πρόγραμμα που έχουν ανακοινώσει. Είναι 20 συναυλίες. Αν έχουν πουλήσει 1,5 εκατομμύριο εισιτήρια, πάνε παιδί, έχουν πουλήσει 75.000 εισιτήρια για κάθε βράδυ. Καταρχάς, τεράστιο νούμερο. Στα Μαρακανά παίζετε της Ευρώπης, δεν ξέρω που παίζετε, παιδιά. Ή δεν ξέρω αν ήθελε να υπερβάλλει λίγο ο μάνατζερ των AC/DC με αυτό που είπε, ή αν όντως αυτό είναι μια πραγματικότητα. Και ο κόσμος σπέβδει πραγματικά να πάρει εισιτήρια για τις συναυλίες αυτές, γιατί ξέρεις, μπορεί την εποχή αυτή να ζούμε τον θάνατο του classic rock. Το θάνατο του classic hard rock, εν πάση περιπτώσει, όπου να νιώθει ο κόσμος ότι οι πραγματικά μεγάλες μπάντες, όπως είναι η AC/DC, ενδεχομένως να είναι η τελευταία φορά που έχει ο κόσμος την ευκαιρία να τους δει, οπότε σπέβδουν όλοι να αγοράσουν εισιτήρια. Δεν ξέρω τι μπορεί να συμβαίνει, πάντως σε μένα μου φάνηκε λίγο υπερβολικό αυτό. Δηλαδή είναι, ξέρεις, απλά μαθηματικά. Έχουμε πουλήσει 1,5 εκατομμύριο εισιτήρια για 20 συναυλίες. Δηλαδή 75.000 εισιτήρια για κάθε συναυλία, χοντρικά, μέσω όρο. Τεράστιο νούμερο, τεράστιο νούμερο. Ναι. Θα δούμε τι θα γίνει. Και θέλω τώρα τη γνώμη σου για αυτό. Ξέρουμε ότι ο πρώην τραγουδιστής των Cannibal Corpse και νυν τραγουδιστής των Six Feet Under εδώ και πάρα πολλά χρόνια, ο Chris Barnes, μεγάλη μορφή του χώρου, είναι επίσης πάρα πολύ μεγάλος χομπίστας όσον αφορά την χρήση της ινδικής κάναβης. Μάλιστα. Μάλιστα, τα τελευταία χρόνια έχει μετακομίσει από την Φλόριντα, όπου είναι μια πολιτεία όπου η χρήση δεν έχει νομιμοποιηθεί ακόμα, και έχει μετακομίσει στην Ουάσιγκτον από το νότιο ανατολικό άκρο, πήγε στο βόρειο δυτικό, πήγε δηλαδή εκεί στην Ουάσιγκτον, την πολιτεία, όχι στο DC, ναι, εκεί πέρα που είναι το Σιάτλ και αυτά, όπου η χρήση της κάναβης είναι νόμιμη, όπως άλλωστε και σε 26 από τις 50 πολιτείες των ΗΠΑ, γιατί εκεί πέρα εν πάση περιπτώσει, η χρήση της συγκεκριμένης ουσίας είναι νόμιμη. Και ξέρεις, καταρχάς είναι αυτό αστείο, γιατί η Φλόριντα είναι πλέον η λιόλουστη πολιτεία της Αμερικής, η πιο relaxed, από ό,τι λένε, η πιο άνετη, η πιο χαλαρή. Εκεί πέρα πηγαίνουν όλοι οι άνθρωποι όταν συνταξιοδοτούνται για να πάρουν τον ήλιο κτλ. Ενώ αντίθετα η Ουάσιγκτον με το Σιάτλ και όλες αυτές τις πόλεις είναι μια μονίμως βροχερή πολιτεία. Εν πάση περιπτώσει, ο Chris Barnes, το δικαίωμά του είναι αυτό, δεν κρίνουμε, είχε μετακομίσει από τη Φλόριντα στο Σιάτλ γιατί ήταν εκεί πέρα ελεύθερη η χρήση της συγκεκριμένης ουσίας, και βγαίνει τώρα και λέει: παιδιά, ξέρετε, μετά από 30 τόσα χρόνια που ήμουν καθημερινός χρήστης και το οποίο με βοήθησε πάρα πολύ στο να γράφω στίχους, στο να γράφω μουσική, μου άνοιγε το μυαλό κτλ. Τα έχω κόψει όλα. Εντάξει, εγώ να τον πιστέψω τον άνθρωπο. Mm-hmm. Τα τελευταία χρόνια δεν έδειχνε και πολύ καλά η αλήθεια. Mm-hmm. Μπορεί να το είχε παρακάνει με τις ουσίες. Δεν ξέρω αν έφταιγε μόνο η κάναβη, αν και σε συνδυασμό με το αλκοόλ είχε πάρει λίγο την κάτω βόλτα. Αλλά ελπίζω να επανέλθει έτσι δυναμικός, ορεξάτος, και να κάνει λίγο καλύτερες δουλειές και πιο επαγγελματικές με τους Six Feet Under, γιατί
Τι χρειαζόμαστε την μπάντα αυτή, γιατί όχι. Εντάξει, δεν θέλουμε να κρίνουμε καμία κατάσταση, καμία περίπτωση. Μεγάλα παιδιά είμαστε όλοι μας και ξέρουμε τι μας αρέσει και τι δεν μας αρέσει και όλα αυτά. Αυτό που κρατάω εγώ, αν λέει η αλήθεια ο Chris Barnes, που δεν έχουμε κανένα λόγο να τον αμφισβητούμε, είναι ότι ξέρεις, γαμό να είσαι on, επίσης ωραία να είσαι και off. Αυτό, τίποτα άλλο. Αυτό, όταν πάρεις. Και ό,τι γίνεται, ρε παιδί μου. Ναι, ναι, όταν πάρεις την επιλογή να πεις ότι φτάνει για μένα. Ναι. Μπράβο, και κράτα το και πήγαινε. Και το σημαντικό είναι να έχεις συνειδητά την επιλογή μέσα σου. Έτσι. Και να μπορείς να πεις είμαι on και είμαι off για όσο θέλω. Αυτό. Είμαστε ερωτώσει αυτά με τον Chris Barnes και τους Six Feet Under, οι οποίοι έχουν νέο δίσκο. Πάμε να δούμε τώρα ένα νέο κλίπ από τους Allegion, οι οποίοι είναι μια φοβερή tech death metal μπάντα, πάρα πολύ τεχνική, φανταστική. Ετοιμάζουν σιγά σιγά το νέο τους άλμπουμ και έχουν βγάλει δύο βίντεο κλίπ τώρα για να μας προετοιμάσουν για την επόμενη τους δισκογραφική δουλειά. Και Γιάννη, ναι. Είναι ντυμένοι hot dog. Ωχ, αρχίσαμε αυτά που λέγαμε την άλλη φορά για το death metal. Δεν λείπει το χιούμορ από αυτές τις μπάντες. Ναι, δηλαδή οι ίδιοι είναι ντυμένοι με κάτι στολές από πάνω μέχρι κάτω σαν λουκάνικα και γίνεται μια μίξη με μια τύπησα που μοιράζει κέτσαπ από πάνω και τους πιτσιπέ. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, το κομμάτι είναι πάρα πολύ ωραίο, το βίντεο μπορεί να συζητηθεί. Πάμε να δούμε τους Allegion και παιδιά, εδώ είστε στο TV World Mad και το Metal Hammer. Έχουμε επαιτίους, έχουμε τις κυκλοφορίες εβδομάδας, έχουμε το Under the Blade με τους Darklawn, αργότερα έχουμε και τη συνέντευξη με τους Wolfheart, εδώ. Το heavy metal στην τηλεόραση όπως πρέπει να είναι. Under the Blade. Εδώ στο TV World Mad και του Metal Hammer, φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, στο δεύτερο 30 λεπτό της απόψινής εκπομπής και σημειώστε τώρα στα ημερολόγια σας την 20η του Απρίλη. Γιατί εκείνο το βράδυ στο Piraeus Academy Live Stage θα δούμε μια καταπληκτική πραγματικά συναυλία όπου εμφανίζονται οι Solitary Sabred, οι Darklawn και οι Dragon Skull, μια βραδιά επικού heavy metal χωρίς αύριο. Ο Κώστας ο Κρασόνης, ο κιθαρίστας των Darklawn, είναι μαζί μας σήμερα. Γεια σου Κώστα. Καλησπέρα Χάκο. Καλησπέρα, πώς είσαι? Καλά είμαι. Λοιπόν, πώς πάει το Redeemer μέχρι στιγμής, το τελευταίο και δεύτερο άλμπουμ των Darklawn μέχρι στιγμής? Πέρασε ένας χρόνος από τότε, ναι, που τα είχαμε πει. Πάει πάρα πολύ σούπερ ο δίσκος. Είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι με την ανταπόκριση. Και συνεχίζουμε και δουλεύουμε πάνω σε αυτό και το προωθούμε όσο μπορούμε. Κώστα, έχουμε να μιλήσουμε για τα 10 αγαπημένα σου άλμπουμ, όπως τα διάλεξες τουλάχιστον για σήμερα. Δεν ξέρω πόσο διαφορετική μπορεί να είναι αυτή η λίστα αύριο ή μεθαύριο. Θέλω να πιστεύω ότι δεν θα είναι πολύ διαφορετική. Γιατί, θα σου πω γιατί. Γιατί σε κάποιο παράλληλο σύμπαν, πολύ δίπλα στο δικό μας, τουλάχιστον 6, μήπως 7 από τα άλμπουμ τα οποία επέλεξα σήμερα, θα μπορούσαν να είναι και στην δική μου προσωπική λίστα με τα 10 αγαπημένα μου άλμπουμ όλων των εποχών. Εγώ μπορώ να σου πω ότι χαίρομαι για τα 6 με 7. Δεν ξέρω αν λυπηθώ για τα 3 που θα λείπουν. Θα το δείξει αυτό, θα το δείξει η διαδικασία αυτό. Okay. Λοιπόν, είσαι έτοιμος να μπεις κάτω από τη λεπίδα? Πάμε. Under the Blade. Under the Blade. Ξεκινώ με το Welcome to the Ball των Vicious Rumors. US Vicious Metal, Rumors. San Francisco, Bay Area. Power Metal Band, εξαιρετικά φωνητικά από τον Carl Albert και δεν σε μαζεύεται. Για πες. Λοιπόν, το story. Από πού να το πρωτοπιάσεις το story? Καταρχήν, άκουσα η πρώτη φορά και η επαφή μου με τον Carl Albert ήταν ότι άκουσα το Villain. Ναι, οκ. Okay. Πού το βρήκες τότε? Όχι, το... δεν είναι πολύ πίσω. Okay. Δεν μου ήταν πολύ πίσω. Οπότε όταν είχα ακούσει το Villain, λέω φωνάρα, σοκ εκεί πέρα. Και μετά, σε αγορά, σε δισκάδικο, άφησα το Heaven's Gates έξω και πήρα αυτό. Ποιο Heaven's Gate μου? Living Hysteria. Wow. Λόγω Κολοσσέου και τέτοιο μου φάνηκε πολύ wow, ναι, και το παίρνω και χαμός. Χαμός, πραγματικά. Χαμός. Λοιπόν, τι... τι θα βγάλεις τώρα. Εσύ τα φέρες. Ναι, αλλά τι θα βγάλεις, φοβάμαι. Όχι. Ρε φίλε, ναι, αυτό είναι δύσκολο για μένα. Θα σου πω πόσο δύσκολο είναι για σένα. Ο Jack Panzer, το Ample Distraction. Κάποιος είχε γράψει κάποτε σε ένα περιοδικό το οποίο αγαπώ πολύ, πως όταν οι θεοί κατέβουν στη γη και γράψουν τον ορισμό του heavy metal, θα είναι τούτο εδώ το album. All for yourself and nobody else. Για πες. Λοιπόν, από πού να το πρωτοπιάσεις? Καταρχήν η φωνή του τύρανου, το σοκ. Έπαθα με τον Jack Panzer γιατί είχα ακούσει και το ομώνυμο και License to Kill σε συλλογές, ξέρω εγώ, γιατί τότε οι πιτσιρικάδες δεν είχαμε και πάρα πολύ πρόσβαση και εμείς που πρωτομπαίναμε, ξέρω εγώ, στο True Metal και καλά. Ναι. Ήτανε wow, το must Jack Panzer, ξέρω εγώ.
Οπότε έπαθα ένα σοκ, ειδικά όταν έμπαινε το μόνιμο, το Harder Than Steel, δηλαδή. Ναι. Ήταν σοκ. Άμα σου πω να διαλέξεις ανάμεσα τώρα στους δύο, τι θα διάλεγες? Είναι οι Vicious Rumors με τους Jack Panzer. Μπορώ να πιάσω ή να... Λοιπόν, εδώ για να μπορούμε να συνεννοηθούμε. Ναι. Ωραία φίλε, δηλαδή αλήθεια τώρα. Αλήθεια. Εγώ σου λέω περιμένω τα τρία που δεν, αλλά δεν ξέρω αν θα υπάρξουν. Είναι το πρώτο άλμπουμ των Metal Church με τον Mike Howe στα φωνητικά. Αφού βγάλαν δύο δίσκους με τον Dave Wayne, ήρθε αυτή η ώρα για να βγάλουν το Blessing in Disguise. Πάρα πολύ αγαπημένο, λατρεμένο άλμπουμ, Seattle Metal, Badlands, Anthem to the Estranged. Δεν ξέρω πού να το πρωτοπιάσω. Για πες. Τι να πρωτοπώ. Ας ξεκινήσουμε ότι όταν έμπαινε το Fake Healer και καταλάβαινες αυτό και ήσουν, ξέρω εγώ, 17 στα 18, έλεγες εδώ γίνεται, κουνιέται το σύμπαν. Δηλαδή, εγώ όταν έπιασα. Σχεδόν καλύτερο από το σεξ. Δεν ξέρω πώς ήταν. Δεν μπορώ να σου πω για τότε. Ήμουν 16-17. Λοιπόν, πάντως, ας σημειώσουμε ότι ήταν η απόπειρα στην κιθάρα να βγάλεις αυτό το ρίφ το που προσπαθούσες εκεί και έλεγες τι γίνεται, κάτι. Μεγάλο δίσκος, ειδικά. Τι να πρωτοπούμε, Badlands στο βίντεο κλιπ εντωμεταξύ πάθαινες ένα ταράκλιο, γιατί ερχόσουν σε επαφή, έλεγες, όχ, έτσι είναι αυτή, ξέρω εγώ. Έβλεπες, ειδικά το, είχαν και το instrumental μέσα, το που έλεγες μακάρι να είχε στίχους αυτό πως θα ήταν. Λοιπόν, είναι η Jack Panzer εναντίον των Metal Church. Metal Church. Metal Church. Metal Church and Holy Church. Ρε φίλε, η Μαρθόν. Thunder Steel. Εντάξει, οκ. Okay. Εντάξει, πρώτο άλμπουμ των Riot στην τρίτη περίοδο της καριέρας τους. Πρώτο με τον φοβερό Tony Moore στη φωνή. Στο US Metal απόλυτα μέσα εκείνη την εποχή. Δεν ξέρω πώς τον ανακάλυψε το δίσκο αυτό. Βιντεοκασέτα, βιντεοκλίπ, το Blood Streets. Πω, ναι. Το Blood Streets, όπου ο Ζάζομπερκ έπαιζε και καλά, του βάραγε τη δεξαμενή εκείνη, ξέρω εγώ. Σοκ με τον Τόνι Μουρ ότι έλεγε υπάρχει αυτή η φωνή. Και μετά όταν μπαίνει μέσα το κομμάτι που γίνεται αυτός ο χαμός, οπότε έμαθα ότι αυτή είναι η Riot. Γενικότερα σου αρέσουν οι Riot και πιο πριν, δηλαδή με Red Forester και με Esperanza στα φωνητικά και πιο μετά με Dimeo. Ασχολήθηκα πολύ μετά, ναι. Πολύ μετά, δηλαδή ξεκίνησα με Thunder Steel, Privilege of Power μετά. Γιατί είμαστε και Metal Soldiers έτσι κι αλλιώς, μην ξεχνάμαστε. And Glittering Steel και τα λοιπά. Metal Church εναντίον Riot. Riot. Πού να μην είχε και τα σαξόφωνα μέσα. Λοιπόν, αυτή είναι η Oliver Magnum, ένα συγκρότημα το οποίο έκανε πολύ μεγάλη αίσθηση τότε στα τέλη της δεκαετίας του 80, αρχή των 90s, με αυτό το λεγόμενο αμερικάνικο US Power Metal, επισήμως ένα και μοναδικό άλμπουμ με τον αδιανόητο James Randall στη φωνή. Όπου εγώ ήξερα και έμαθα πρώτα τους Forte. Okay, που πήγε ο Randall μετά, ναι. Ναι. Είναι... Το Stranger Than Fiction το άλμπουμ. Stranger Than Fiction, ναι. Είναι τρία χρόνια μετά. Ναι. Λοιπόν, έμαθα τους Forte από το Γρηγόρη το Βαρσαμί, όπου ήταν σαν Hidden Gem και έλεγε αυτό το έχετε ακούσει ρε, το έχετε ακούσει. Και όλοι βάζαμε και το Forte αυτό και ήταν ασύλληπτο και μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση η φωνή. Και εντάξει, βάλε και μετά Lidl και όλα αυτά ρε παιδί μου που ήταν του χώρου αυτού και έψαξα και έμαθα ότι η μπλούζα που έβλεπα, γιατί την έβλεπα πολύ την μπλούζα να παίζει. Έπαιζε. Και το δίσκο. Σε ποιο κόσμο ζούσες και έπαιζε η μπλούζα Oliver Magnum, ρε φίλε? Έπαιζε, δηλαδή 2004-2005 εκεί πέρα. 2004-2005 λες. Να, με. Okay. Ναι. Και ο δίσκος έπαιζε και πάρα πολύ χαμηλά. Και μου λέει, τραγουδάει αυτός. Και το ψάχνω, το ακούω. Μάλιστα. Και παθαίνω το σοκ. Okay. Καταρχάς τα φιλιά μας στο Γρηγόρη εννοείται και στην Metal Records προφανώς. Έλα, πες εσύ τώρα. Ωραία, Oliver Magnum. Όχι, αυτό το αφήνω για το τέλος. Λοιπόν, απέναντι στους Oliver Magnum και το underground της εποχής, ας βάλουμε το mainstream της εποχής, κατά κάποιον τρόπο τουλάχιστον, με τους Wasp και το The Crimson Idol.
Δεν το περίμενα από σένα να μου το κάνεις αυτό. Ούτε εγώ το περίμενα από σένα να μου το κάνεις αυτό. Οκ. Ας προχωρήσουμε. Ένα-ένα. Ένα-ένα. Διάθεση, λοιπόν. Καταρχάς εδώ πέρα, εγώ Wasp είναι. Εντάξει, έχει προηγηθεί το Headless Children που είναι κάπως πιο σοβαρό άλμπουμ. Αλλά εντάξει, εδώ πέρα μιλάμε για κατάθεση ψυχής, έτσι, ξεκάθαρα. Υπήρχε το βίντεο κλιπ που είδα. Το Idol. Το Idol, ναι. Υπήρχε το βίντεο κλιπ. Ακούω το Arena of Pleasure. Είσαι μπαλαντάκια. Όχι. Όχι. Δεν θα το έλεγα. Απλά λειτουργήσε εδώ. Λειτουργήσε πάρα πολύ. Ναι. Σοκ, ξέρω εγώ, η εικόνα, το project με τους καθρέφτες εκεί, ο Τζόναθαν, ξέρω εγώ, mm-hmm. όλο αυτό που πήγε να παρουσιάσει ο Μπλάκη. Και είναι τέρμα προσωπικό project του Μπλάκη, σαν έτσι, να λέμε. Ναι. Έτσι. Εντάξει, από ό,τι ξέρω, αρχικά ήθελα να το παρουσιάσει και σαν προσωπικό project. Ναι, αλλά λόγω εν πάση περιπτώσει διαφόρων συνθήκων βγήκε ως Wasp. Τώρα ξέρεις. Οκλαχώμα. Οκλαχώμα, δεν φίλε. Τώρα τι να βάλω απέναντι στην Οκλαχώμα. Λοιπόν, πού να πάω, θα μου πεις εσύ. Να πάω στη δυτική πλευρά, να πάω Λος Άντζελες ή να πάω στην ανατολική πλευρά, Φλόριντα. Πάμε προς τα εκεί. Πάμε προς τα εκεί. Symbol of Salvation, Armored Saint. Κοίτα, αυτό το άλμπουμ στην συγκεκριμένη ενότητα της εκπομπής, το Under the Blade, το είχε φέρει και ο Μίτσος στον Sacred Rage και είχαμε κάνει μια κουβέντα και η δική μου τουλάχιστον άποψη όσον αφορά στο συγκεκριμένο δίσκο είναι πως αν ήταν μια κάπως μεγαλύτερη μπάντα θα μπορούσε αυτό το άλμπουμ να αποτελέσει το blueprint για το πώς θα εξελιχθεί το heavy metal στη δεκαετία του 90. Δηλαδή σοβαρό, γκρουβάτο και μελωδικό ταυτόχρονα heavy metal με φωνητικά έτσι πολύ επίγεια. Θα μπορούσε αυτό μαζί με τον Black Album να είναι, ρε παιδί μου, οι δίσκοι που θα δείξουν στο κλασικό metal της δεκαετίας των 90 το δρόμο, λέω εγώ τώρα. Μια χαρά το λες. Ας αρχίσουμε ότι η Armored Saint είναι μια μπάντα που δεν έχει σπάσει ο πυρήνας τους ναι. όλα αυτά τα χρόνια. Αν εξαιρέσει τον Dave Pritchard. Εντάξει, δυστυχώς, ναι. όπου είναι και ναι. ο τελευταίος του συνθετικά δίσκος, ναι. γιατί έχει γράψει εδώ μέσα ο Pritchard. Ο πυρήνας τους ήταν από την αρχή αυτό. Και θεωρώ και πιστεύω ότι ήταν και η εξέλιξή τους, δηλαδή. Από το EP και να προχωρήσουμε σε αυτό εδώ πέρα υπάρχει τεράστια εξέλιξη ναι. της μπάντας, δηλαδή παρόλο ξέρω εγώ ότι ο Μπούς, εντάξει, και είναι ο Μπούς και όλοι, ο πυρήνας... Ο Μπούς τον Άνθραξ, έτσι, όχι ο άλλος ο Μπούς. Όχι, να τα λέμε αυτά, παιδιά, να τα λέμε. Να το λέει και ο ίδιος, δηλαδή, παιδιά, είμαι ο Μπούς, τον Armored Saint κυρίως και τον Άνθραξ ένα φεγγάρι, αυτός είμαι, δεν έχω σχέση, λέει, με το... Όπου, ναι. δηλαδή, η αδερφή Σάντοβαλ. Είχαν αυτόν τον πυρήνα τον Armored Saint, δηλαδή εδώ νομίζω είναι το μεγαλύτερο του εγχείρημα. Έτσι νομίζω κι εγώ. Έτσι νομίζω κι εγώ και τώρα να δω τι θα μου πεις. Για είναι η Armored Saint εναντίον τον Oliver Magnum. Τώρα άκου να δεις τι γίνεται. Στο TV World. Αυτό που γίνεται, εγώ μπορώ να σου πω. Στο TV World θα γινόταν αυτό. Δεν ναι, είναι αυτό. Αλλά ναι. Αυτό που μπορώ να σου πω είναι ότι και οι δύο live θερίζουν. Τώρα, ρε φίλε, τους Armored Saint, συγγνώμη τώρα, η Oliver Magnum, έχουμε δει μια βιντεοκασέτα μια φορά και έναν καιρό. Το Armored Saint το έχουμε και δει και κάνα δύο φορές στον τόπο μας και αφήσαμε πίσω κάτι και πήραμε το υπόλοιπο. Κρεμάσαμε γυλαίκα, ναι, πάμε, ναι. Ωραία. Τι είπαμε, Armored Saint. Armored Saint. Και σε όλα αυτά τα φανταστικά πράγματα τώρα που μου φέρε σήμερα, τα οποία έρχονται από καλλιτέχνες δεκαετίας 80 και 90 επί το κλείστον, έρχεται και ένας βετεράνος. Τώρα, παιδιά, έχει το Holy Diver του 2 τώρα, εγώ τι να πω. Το Holy Diver του 2, CD. Καταρχάς τι είναι, τι θεωρείτε, Αμερικάνικη ή Αγγλέζικη μπάντα. Ότι ο είναι Αμερικάνος, οι υπόλοιποι είναι Αγγλέζοι, ας πούμε. Θεωρείτε Αμερικάνικη. Οι υπόλοιποι εννοώ, ο Κάμπελ και ο Μπέιν, ρε παιδί μου. Θεωρείτε Αμερικάνικη μπάντα, ναι. γιατί ο Dio είναι η ψυχή, θεωρώ, σε αυτό. Έτσι είναι. Έτσι είναι, απλά έτσι, για την κουβέντα το θέτω αυτό το θέμα, ναι. Ναι, εντάξει, Αμερικάνικη μπάντα. Ναι, θέλω να πω ότι μου φέρνει μόνο Αμερικάνικα συγκροτήματα. Δηλαδή, ζήτω στον Κολόμβο κτλ. Έτυχε, όχι. Δεν έτυχε, αφού αυτά ακούω. Δεν. Ναι. Λοιπόν, βέβαια όλοι είναι επηρεασμένοι από την Βρετανική, οπότε ναι. Εντάξει, κρατάει πιο πίσω. Δύο. Ο Δύο είναι, δεν ξέρω, παιδιά. Είναι το α και το ωμέγα. Ισχύει, ναι. Να μιλήσω εγώ για τον Δύο, ότι θεός. Πώς θα βλέπω, Armored Saint με Δύο. Τώρα, αν ήταν ο Μπούς εδώ πέρα, ξέρεις τι θα λέγει, ή ο Τζόι Βέρα, ξέρω εγώ. Φοβερά εξώφυλλα αρχή όλα. Ναι, καταπληκτικά. Armored Saint. Τι να κάνω. Τίποτα. Τίποτα. Είναι η προσωπική σου γνώμη, είναι αυτά που σου αρέσουν και δεν το κρίνει κανένας. Προσέχουμε. Armored Saint, το δεύτερο άλμπουμ τον Crimson Glory, το Transcendence. Εντάξει. Άκουσα το Red Sharks.
σε ακροάσεις που κάναμε με φίλους του παιδί μου. Είχαμε κάτσει, είχε προηγηθεί ένας δίσκος Metallica. Ναι. Δεν θα ονοματίσω για να μην στεναχωρήσω. Δεν. Okay. Φίλους. Και μπαίνει μετά το Red Sharks. Τι πιστεύεις μπορεί να έγινε? Να πω. Δεν θα πω για να μην στεναχωρήσω φίλους. Πολύ καλός. Τι να λέμε τώρα, το Crimson Glory, ο ορισμός του US Power Metal. Πολύ... Δεν νομίζω να υπάρχει κάποιος που να σου πει ακούει US Power Metal και να μην έχει μέσα στην... Δεν θα πω δεκάδα, στην πεντάδα του. Εντάξει, εγώ τη βεντάλια θα την άνοιγα πολύ περισσότερο. Θα έλεγα δεν μπορεί να υπάρξει κάποιος ο οποίος να αγαπάει τη μουσική και να μην εκτιμήσει τούτο το άλμπουμ. Ναι, δηλαδή, το σκληρό ήχο τώρα. Μουσική, εντάξει, γενικότητες καλό είναι να αποφεύγονται. Ναι, αλλά okay. Ξέρω εγώ πώς γίνεται. Count, για να δω τι θα κάνεις τώρα εσύ. Είναι η Armor Sand με τους Crimson Glory, λέει. Λοιπόν, θα κάνω την μπάσα και θα πω λόγω του Warzone που είναι το αγαπημένο μου κομμάτι από τους Armor Chain. Θα περάσουν οι Armor Chain. Wow. Εντάξει τώρα, ακούγοντας την μουσική των Dark Loan και γνωρίζοντας εσένα προσωπικά, καθόλου τυχαία κράτησα τελευταίο τούτο εδώ το άλμπουμ. Ναι. Νομίζω πως όσοι σε ξέρουν, μιλάμε για μια. Θα πούνε εντάξει, το αγαπημένο άλμπουμ του Κώστα είναι το Symbol of Salvation, ναι. Γιατί τούτο εδώ είναι εκτός συναγωνισμού. Και δεν ξέρω, μίλησε μου για τους Avatars και το Hall of the Mountain King. Τι να σου πρωτοπώ για τους Avatars. Το πρώτο τραγούδι καταρχήν που άκουσα από το Hall of the Mountain King ήταν το βιντεοκλίπ το 24 Hours Ago. White Witch και μετά εγώ ανακάλυψα το μέγα έπος του Hall of the Mountain King, ναι. Όπου τι να πεις. Το κούρδισμά του καταρχήν που έλεγες τι κάνει τώρα, τι έχει γίνει εδώ πέρα. Όλη η μαγεία, γιατί εδώ πέρα οι Σάββατας έχουν ξεφύγει, βασικά είναι το restart τους ουσιαστικά το Mountain King, οπότε... Για πες μου τώρα, αν ο Chris Oliva είναι κάπου σαν κιθαρίστας, ναι. Ποιος είναι αυτός που είναι ο προηγούμενος και ποιος είναι αυτός που είναι ο επόμενος. Δηλαδή θα λέγαμε ότι είναι, ξέρω εγώ, ο Randy Rhoads, ο Chris Oliva και ο Yngwie Malmsteen και είναι μαζί αυτοί. Δεν ξέρω. Δεν θα μπορούσα να το βάλω τώρα. Δεν θα μπορούσα να το βάλεις έτσι, όχι, ναι. Όχι. Μου αρέσουν, δεν ξέρω, μου αρέσουν πάρα πολύ οι κιθαρίστες εμένα, ναι. Προσωπικά. Ο Chris είναι κάτι το άλλο, γιατί ακόμα και, έχει πει ο Τζον ότι ακόμα και σε φράσεις του όπου στα live μπορεί κάπως να του ξεφεύγει, το έφερνε στο λεπτό, δηλαδή είχε τη μουσικότητα τόσο πολύ μέσα, το αγαπούσε τόσο πολύ, ξέρω εγώ, την κιθάρα που ήταν πραγματικά πολύ μπροστά. Δεν θα σε ρωτήσω, ξέρω ότι θα βγάλεις νούμερο 1 το Hall of the Mountain King των Σάββατας. Μπορείς να φανταστείς τη ζωή σου χωρίς αυτό το συγκρότημα. Πώς θα ήταν? Δεν θα ήμουν έτσι όπως είμαι μουσικά, δηλαδή δεν θα είχε δημιουργήσει όλο αυτό που μου έχει δημιουργηθεί, ξέρω εγώ. Δεν θα μπορούσα να το... Δεν μπορώ να το πω. Εξαιρετικός και απόλυτα ειλικρινής. Κυρίες και κύριοι, ο Κώστας Χρασόνης των Dark Loan. Μπράβο. Λοιπόν, 20 του Απρίλη, Solitary Sabred, αδέλφια από την Κύπρο, ακραίο power metal. Τεράστιος δίσκος, ναι. Το τελευταίο τους, δηλαδή... Σοκ. Φοβερή Dragon Skull. Επίσης, και πάμε να... The Night of Serpents and Redeemers, τι? The Night of Serpents and Redeemers, λοιπόν, 20 του Απρίλη, στο Πειραιώς Club Academy, εδώ στην Οδό Πειραιώς, Solitary Sabred, Dark Loan και Dragon Skull. Γιάννη, κάτι από τους Dark Loan στο βίντεο που έκανες εσύ, έτσι λίγο να δούμε τι κάνει ο Κώστας με την παρέα του και επιστρέφουμε. Hi, this is Satir from Satircon and you're watching TV War on Mad TV. World on Iron Maiden. Iron Maiden, Number of the Beast. Pink Floyd, Dark Side of the Moon. Kiss, I Was Made for Loving You. Ένα single του SNTM που ανακάλυψα στα CD του αδελφού μου. Nirvana, Nevermind. SNM, Metallica. Motorhead, Overkill. Appetite for Destruction, Guns N' Roses. Ή το Trash ή το Appetite for Destruction. Trash, Alice Cooper. Accept Restless and Wild on one side and Judas Priest screaming for vengeance on the other side. Εδώ λοιπόν στο TV World του Mad και του Metal Hammer, ελπίζω να απολαύσατε το Under the Blade των Dark Loan όπως το απολαύσαμε και
Εμείς λίγο αργότερα θα μιλήσουμε με τον μπασίστα, τον Γούλφγαρντ, για την επερχόμενη του συναυλία. Αλλά προς το παρόν πάμε να δούμε τους δίσκους τους οποίους περιμένουμε την Παρασκευή που μας έρχεται, 12 του μήνα. Και ξεκινάμε αλφαβητικά με τους Attacker, όπου έχουν το νέο τους άλμπουμ, το The God Particle, το οποίο έρχεται την Παρασκευή. Μιλάμε για μια παλιά κλασική μπάντα του αμερικάνικου power metal, ενδεχομένως ένα από τα πρώτα σχήματα τα οποία χρησιμοποίησαν τον όρο US Metal για να περιγράψουν την μουσική τους. 40 χρόνια μετά την εμφάνισή τους, όχι 40 χρόνια μετά την εμφάνισή τους, γιατί κυκλοφόρησαν και ένα δίσκο πριν από 6-7 χρόνια, αλλά γιορτάζουν τα 40 τους χρόνια στη σκηνή με μια νέα κυκλοφορία και οι φίλοι του ιδιώματος σίγουρα θα πρέπει να την τσεκάρουν. Οι Blue Oyster Cult κυκλοφορούν την Παρασκευή το νέο τους άλμπουμ που λέγεται Ghost Stories και δεν είναι ακριβώς ένα νέο άλμπουμ. Καταρχάς να πούμε ότι οι Blue Oyster Cult έχουν πει ότι με τον δίσκο αυτό, με τον Ghost Stories, θα τελειώσουν την δισκογραφική τους πορεία. Δηλαδή δεν πρόκειται να βγάλουν άλλο studio άλμπουμ, θα παίζουν επιλεκτικά συναυλίες. Και το συγκεκριμένο άλμπουμ περιέχει τραγούδια τα οποία γράφτηκαν την περίοδο 1978-1983-84, αλλά δεν είχαν ηχογραφηθεί σωστά. Τώρα λοιπόν πήραν όλες αυτές τις ιδέες, τους έδωσαν την παραγωγή η οποία θα τους άξιζε και το κυκλοφορούν με αυτόν τον τίτλο. Ακόμα την Παρασκευή μας έρχεται ένα ελληνικό συγκρότημα το οποίο έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, μιας και έχουν ένα ιδιαίτερο metal στοιχείο, αλλά παράλληλα έχουν για μια folk αισθητική, οι Κίρκοι, που έκαναν μια έτσι πρώτη αίσθηση με το πρώτο τους άλμπουμ, έχουν έτοιμη την δεύτερη της δουλειά που λέγεται Κικαιώνας και σίγουρα αφορά πολύ κόσμο. Η Riot V πλέον, μετά τον χαμό του αρχηγού τους, του κιθαρίστα τους, του Mark Reilly, επανέρχονται με το Mean Streets. Αν σας αρέσει αυτό το μελωδικό, το κλασικό αμερικάνικο heavy metal με τα μεγάλα ρεφρέν και τις έτσι ψηλές φωνές, ξέρετε, αυτό το κλασικό πράγμα που κάνουν οι Riot σίγουρα θα σας αρέσει πολύ. Ενώ πρέπει να μιλήσουμε οπωσδήποτε και για το νέο άλμπουμ των Tarot, όχι της μπάντας του Μάρκο Χιέτα, αλλά όχι των φιλαδών Tarot, αλλά των Tarot Γιάννη που έρχονται από την Τασμανία, νότια της Αυστραλίας. Από εκεί πέρα που έρχεται ο Taz. Ο Taz, Tasmanian Devil. Tasmanian Devil, ακριβώς. Είναι λοιπόν αυτός ο τύπος, ο Will Spector, δεν ξέρω αν είναι αυτό το πραγματικό του όνομα ή το ψευδόνυμό του, ο οποίος είναι από εκεί, ο οποίος έχει μία μπάντα που παίζει σαν Running Wild, έχει μία μπάντα που παίζει Doom, έχει μία μπάντα που παίζει σαν Mandela Road, έχει μία μπάντα που παίζει ένα σαν 70s, occult, λίγο progressive hard rock, ξέρεις, λίγο Deep Purple, λίγο Uriah Heep, λίγο Wishbone Ash. Αυτή είναι η Tarot λοιπόν, που κυκλοφορούν το δεύτερο τους άλμπουμ που λέγεται Glimpse of the Dawn αυτές τις ημέρες. Ακόμα οι Tyr από τα νησιά Φερόε έχουν και αυτή τον νέο τους δίσκο, το The Battle Ballads, έτσι το ονομάζουν, και η Vision Blick, το γερμανικό αυτό σχήμα που εμπνέεται από ιστορίες τρόμου της χώρας του και τις παρουσιάζει δίνοντάς τες μουσικά με ένα gothic metal, λίγο doom metal, λίγο death metal. Εν πάση περιπτώσει έχουν ένα ενδιαφέρον η Vision Blick, έχουν και αυτή νέο άλμπουμ, λέγεται Weird Tales αυτό, και κλείνουμε με τους Vulture, τους Γερμανούς speed metalers που έχουν νέο άλμπουμ που λέγεται Sentinels. Ξέρεις Γιάννη τώρα, γυαλιά ηλίου το βράδυ, τα σφαιρίδια χιαστή, χέτη ξανθιά, πέτσινο και τζίνα μάνικο από πάνω, τίγκα στα ραφτά και πάμε. Όπως θα έπρεπε να είναι δηλαδή. Όπως θα έπρεπε να είναι όλος ο κόσμος. Δηλαδή να πηγαίνεις στην τράπεζα και να βλέπεις τέτοιους τύπους μέσα. Καλημέρα να τους λες, Exciter να σου λένε και να συνεννοείσαι. Πω, αυτό θα ήταν ό,τι καλύτερο. Ναι. Χωρίς πονοκέφαλο θα έπρεπε. Τέλεια. Φανταστικό. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα βίντεο από τους Riot και πίσω για τις απόψινες επαιτίους. Αυτά λοιπόν με τους Riot V. Είδαμε νωρίτερα τις κυκλοφορίες της εβδομάδος, κάποια από τα άλμπουμ τα οποία περιμένουμε εν πάση περιπτώσει να κυκλοφορήσουν την Παρασκευή που μας έρχεται. Και πάμε τώρα πίσω στο χρόνο, πάμε να δούμε τις απόψινες επαιτίους. Πάμε να δούμε τι έγινε στον κόσμο του heavy metal το τριήμερο 6, 7 και 8 του Απρίλη μέσα στα χρόνια. Και ξεκινάμε από τις 6 του Απρίλιο, όπου οι Whitesnake κυκλοφορούν το άλμπουμ Come and Get It. Ήταν το τέταρτο άλμπουμ του Λευκού Φιδιού. Παιδιά, μιλάμε για ένα δίσκο μνημείο, για ένα δίσκο μακελιό. Από πού θέλετε να ξεκινήσουμε και πού θέλετε να τελειώσουμε? Don't Break My Heart Again, Wine, Women and Song, Till the Day I Die, Lonely Days, Lonely Nights. Εδώ πέρα ο David ο Coverdale, ο τεράστιος, ο Τιτάνας, όχι απλά συστήνεται ως ο μεγάλος επιβίτορας του Yorkshire, αλλά νομίζω πως βάζει φαρδιά πλατιά την υπογραφή του σε αυτό το πράγμα το οποίο για πάντα θα πρεσβεύουν οι Whitesnake, την αγάπη μας. Δεν ξέρω ρε Γιάννη. Τα λες τόσο ωραία που μόνο συμφωνώ, γιατί έχεις απόλυτο δίκιο.
Λοιπόν, ακόμα στις 6 του Απρίλη του 1987 αυτή τη φορά, οι The Cult κυκλοφορούν το τρίτο τους άλμπουμ με τίτλο Electric. Ήταν ένα post-punk, gothic, rock, metal σχήμα από την Αγγλία που είχαν κυκλοφορήσει δύο άλμπουμ μέχρι εκείνη την εκπομπή. Το δεύτερο τους άλμπουμ βέβαια, το Love, είναι μια φοβερή δισκάρα. Και εδώ ετοιμάζουν το τρίτο τους άλμπουμ, αλλά κάπου μπαίνει στην εικόνα ο φοβερός και τρομερός παραγωγός, ο Rick Rubin, ο οποίος τους λέει, παιδιά, πρέπει να γίνετε λίγο πιο σκληροί, πρέπει λίγο να τονίσετε τις γωνίες του ήχου σας. Ήταν εκεί η εποχή που ήθελε πιο hard τα πράγματα, οπότε ο δίσκος τον οποίο είχαν έτοιμο οι The Cult μετατρέπεται σε κάτι διαφορετικό, με φανερές επιρροές από AC/DC και επιμεταλλωμένους Rolling Stones, και βγαίνει αυτή η φοβερή δισκάρα με τα Wildflower και τα Love Removal Machine και όλα αυτά, πάρα πολύ ωραία πράγματα. Και μένουμε στην 6η του Απρίλιο, που το 1993 κυκλοφορεί το πρώτο άλμπουμ των Tool, ήταν το Undertow. Εκείνη την εποχή στο Los Angeles είχε πεθάνει, είχε τελειώσει η φάση με το hair metal και βγαίνανε διάφορες πειραματικές μπάντες λίγο πιο πριν, λίγο πιο μετά, όπως οι Nine Inch Nails, οι Jane's Addiction, οι Rage Against the Machine και οι Tool. Χοντρικά ήταν ένα μέρος αυτού του κύματος. Αυτό τι έγινε στη συνέχεια με τους Tool ξέρουμε, μάλλον δεν ξέρετε τι σημαίνουν για μένα οι Tool. Και πάμε στο 2012, όπου 6 και πάλι του Απρίλη, οι Accept, που έχουν περάσει 12 χρόνια από τότε που κυκλοφόρησαν το δεύτερο άλμπουμ της επανόδου τους, το Stalingrad, πάρα πολύ ωραία δουλειά, και αλλάζουμε ημερομηνία. Πάμε την επόμενη μέρα, στις 7 του Απρίλη. Γιάννη! Ναι! Τα είπαμε την προηγούμενη εβδομάδα, ήταν το Arise στις 25 του Μάρτη, τώρα είναι το Beneath the Remains στις 7 του Απρίλη του 1989. Τώρα δεν θα ξανακάνουμε την ίδια ερώτηση. Κοίτα, δεν θα ξανακάνουμε την ίδια ερώτηση, αλλά εσύ το έθεσες πολύ ντριγκαδόρικα στην εκπομπή όταν ανέβηκε στο YouTube. Τους είπες Arise ή Beneath the Remains, έγινε από κάτω ένα mini derby. Ναι, και πολύ ωραία πέρασα διαβάζοντας την κουβέντα των παιδιών. Και νομίζω ότι το Beneath the Remains κέρδισε ωριακά. Έτσι φαίνεται, ότι το Beneath κερδίζει. Φαίνεται ότι ο κόσμος θέλει τους Sepultura, Sepultura. Να μην υπάρχει δείγμα, ξέρεις, ψήγμα πειραματισμού ή... Άρα, ναι. Άρα θέλει τη Sepultura, Sepultura. Ακριβώς, άναγκια σου, Sepultura. Λοιπόν, Beneath the Remains κυκλοφόρησε 7 το Απρίλιο του 89. Στις 8 του Απρίλη πλέον, το 1975, αυτό κάνει 50-49 κάνει. Οι Aerosmith κυκλοφορούν το τρίτο τους άλμπουμ, το Toys in the Attic, 9 εκατομμύρια πουλημένες κόπιες μόνο στην Αμερική. Μυθικό άλμπουμ για το hard rock, το αγαπημένο άλμπουμ των James Hetfield, των Metallica. Εξαιτίας αυτού του δίσκου, λέει, έπιασα την κιθάρα. Εδώ θα βρεις το Sweet Emotion, εδώ θα βρεις και την πρώτη εκτέλεση του Walk This Way, το οποίο με στην δεκαετία του 80 το διασκεύασαν με τους Run DMC. Και να μιλήσουμε για δύο ακόμα άλμπουμ, τα οποία κυκλοφόρησαν την 8η του Απρίλη. Καταρχάς είναι το Odyssey του Yngwie Malmsteen, αυτό το άλμπουμ που έκανε με τον John Lee Terner στα φωνητικά. Το αγαπάει πάρα πολύ κόσμος το συγκεκριμένο άλμπουμ, ενώ ήταν 8 του Απρίλη του 1977 όταν οι Judas Priest κυκλοφορούσαν το τρίτο τους άλμπουμ, το Sin After Sin. Είναι πάρα πολλά τα πράγματα τα οποία θα μπορούσαμε να πούμε για το συγκεκριμένο άλμπουμ, ας μείνουμε μόνο σε κάποιες βασικές πληροφορίες. Καταρχάς είναι ο δίσκος που έρχεται μετά το Sad Weeks of Destiny, το οποίο και θα μπορούσαμε να πούμε πως έδωσε στους Judas Priest την ταυτότητά τους. Είναι το πρώτο τους άλμπουμ σε μεγάλη πολυεθνική εταιρεία. Έφυγαν επιτέλους από την Gull Records, βρίσκονται στην CBS και έχουν το budget για να ηχογραφήσουν υπό κανονικές συνθήκες. Προσλαμβάνουν λοιπόν ως παραγωγό τον μπασίστα, τον Deep Purple, τον Roger Glover, τον οποίο και απολύουν μετά από μια-δυο μέρες, γιατί δεν μπορούσε, λέει, να ασπαστεί το όραμά τους, αλλά κατόπιν πιέσεων τον ξαναπροσλαμβάνουν για να επιμεληθεί τον ήχο του σχήματος. Το άλμπουμ ξεκινάει με μια φοβερή κομματάρα, το Sinner, το οποίο και είναι ένα κομμάτι το οποίο και έγραψε ο K.K. Downing, όπως πολλά τραγούδια των Judas Priest. Τα τελευταία χρόνια έχουμε μάθει να τον παραβλέπουμε και να ασχολούμαστε έτσι λίγο περιπεκτικά με τον K.K., αλλά η αλήθεια είναι πως πολλά από τα σπουδαία τραγούδια των Priest έχουν την υπογραφή του ξανθού κιθαρίστα του συγκροτήματος. Στο εξώφυλλο βλέπουμε το μαυσολείο του στρατηγού Alexander Gordon, που βρίσκεται σε ένα νεκροταφείο του Λονδίνου. Είναι το τελευταίο
τελευταίο άλμπουμ στο οποίο βλέπουμε το γοτθικό λογότυπο των Judas Priest. Στο επόμενο, το Stained Glass, θα είχαμε για πρώτη φορά αυτό με τις γωνίες. Εδώ περιέχεται το κομμάτι Distant Aggressor, το οποίο διασκεύασαν οι Slayer στο μέλλον. Είναι το αγαπημένο κομμάτι του Ian Hill και θεωρείται ως ο προπομπός του New Wave of British Heavy Metal. Εδώ πέρα είναι το Road Deal, το οποίο θεωρείται πως το κομμάτι στο οποίο ο Rob Halford μίλησε για πρώτη φορά με ανοιχτό τρόπο για την ομοφιλοφιλία του, ενώ εδώ θα βρεις φυσικά και την διασκευή του στο Diamonds and Rust της Joan Baez, ένα κομμάτι το οποίο πραγματικά έγραψε την δική του ιστορία. Πάμε λοιπόν να δούμε τους Judas Priest, δεν έχουμε άλλη επιλογή, και όταν επανέλθουμε θα υποδεχτούμε, θα μιλήσουμε με τον μπασίστα τον Wolfhard, τον Λαούρη, για την συναυλία τους που θα γίνει την επόμενη Κυριακή. Εδώ λοιπόν στο TV World του Mad και του Metal Hammer, φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, την επόμενη Κυριακή, 14 του μήνα, οι Φιλανδοί Wolfhard έρχονται για μία ακόμα φορά να παίξουν ζωντανά εδώ στην Αθήνα μπροστά στον κοινό τους, και με πολύ μεγάλη χαρά υποδεχόμαστε εδώ στο TV World απόψε τον μπασίστα του συγκροτήματος, τον Λαούρη Σιλβόνεν. Hey Λαούρη, how are you doing today? Hello, fine here, thank you for asking. Greetings from super hot Athens. Today we're having something like 28 to 30 degrees. How's the weather in Finland right now? It's actually very snowy and it's around 0 degrees at the moment. All right, fantastic. Okay, Lauri, the band has just finished a tour in Australia a couple of days ago, but you didn't join them. What happened and you didn't went with the guys down under? Yeah, I had another tour scheduled and I was already had busy times for the Easter times here in Finland, and there was actually two different time frames for the Australian tour, but unfortunately on my behalf it was the later one and I couldn't participate, or I couldn't have done it like the whole time. But fortunately we know many talented musicians around the world, so there was a Dan from Australia that could fill me in, and from what I've heard and seen, I heard that he did a tremendous job and the tour went really fine. So hopefully you're going to make it in Athens next week, right? Yeah, definitely. Well, the last album of the band, Kings of the North, was released a couple of years ago. And would you say that that was a right step for the band? Did it lead you to the place you wanted to be with this album? Yeah, definitely. I think it was a step to right direction. We tried some new elements. There is me and Vagelis singing on the album, and I think like overall it's maybe a bit more melodic than our previous ones. And I think that's probably the way that we're going to be heading also, or at least we're going to be keeping those elements that we added already. All right. So in the meantime, you released a single, a standalone single, a song which has a Finnish title, Input. Sorcerers, which is about a mythical creature of the Nordic seas and stuff like that. Would you say that this song is indicative of the direction you will follow in the future with Wolfhard? It's not a leftover. It was done as a separate song, but it still is like a continuing the previous album, King of the North. But it's not like the first single of upcoming album. It's just a standalone single, but that continues the story of King of the North. So you guys are in the studio right now. Are you in the preparation of the next studio album, or is too early to talk about this? Well, I think it's not too early to talk about it. As you said, it's been already a couple of years from the King of the North, but I can say that we've been quite busy. Okay. Well, the previous album that you made was about history. It was about the battle between Finnish and Russians back in the Second World War, if I'm not wrong. The next one was about the mythology of your place. And it seems that you have finally found a topic to sing about in your future albums. So would you say that Wolfhard in the future will be singing about the mythology of your place? I don't know. I think that we wouldn't kind of... Thomas would be the best to answer about lyrics because he writes all the lyrics, but I think we won't be like locked into any certain theme, but still there's like a lot that you can grab the inspiration from when it comes to like Finnish history and Finnish mythology, I think. So there's like a lot that you could
still do research from, you know. Well, you have been described as the heaviest mellow death band of Finland. Do you live up to this description? Are you the heaviest mellow death band of your country? Well, it's a title that we kindly accept. Thank you very much. Yeah, I think it's very dangerous to say that we are the heaviest, but I can say that with some confidence that our sound live is quite heavy and massive. Yeah, I think as live we are like a tank. So yeah, that's pretty heavy, I guess. So, what is about you Finnish people? I mean, according to the researches in various websites, Finland is the place with most metal bands all over the world. So, people say it's just the water, but I cannot get this answer. So, what happens in Finland? That's a really good question. Why is it so? I don't know. Usually people tell it something to do with, yeah, you said water, but I think like the nature and dark times, and someone has said that there's nothing to do here, but... But I think it's at least partially something to do with education systems. I think we have a really high level when it comes to music classes, music rooms, even in elementary schools and especially in junior high schools. There's like basically in every school has equipment that, you know, you can have actually band rehearsals or something. And obviously, at least nowadays, when you see there's lots of bands already around you, so I think it's only like a natural thing to that the youngsters get into music and into playing. So, well, it's been less than 2 years since you played Athens for the last time. It was the Temple, that's a club over there. So do you have any memories from your last gig here in Athens? Well, the first thing that comes to my mind is that we did like a mini tour there that and it was during the time of heavy strikes. And all the highways were blocked by tractors and stuff, and we had to take like small detours, and the traveling lengths were insane because of those. But we still made it happen, and people found their way to the show. So that the turn still turned out as a positive thing. But that's something that maybe sticks to my mind as the first thing when I reminisce the tours in Greek. Okay, so what should we expect from your show next Sunday here in Athens? Well, as you said, we have been titled as the heaviest band in Finland, so maybe you should expect a Finnish tank. Okay, so thank you very much for your time, Lauri. That was it. See you next Sunday playing live here in Athens in the legendary An Club. Thank you very much for your time, man. Bye-bye, take care. Thank you, I'll see you. Αυτά λοιπόν με τους Wolfhard, τους οποίους περιμένουμε την επόμενη Κυριακή στο One Club. Μαζί τους θα είναι, και πρέπει να το σημειώσουμε αυτό, ένα από τα αγαπημένα μας ελληνικά συγκροτήματα, η Desert Near the End. Και πάμε για το απόψινό Visions from the Underground. Γιάννη, παρακαλώ. Σήμα. Visions from the Underground. Πάμε λοιπόν στο Richmond της Virginia για να βρούμε τους Inter Arma. Ένα συγκρότημα το οποίο παίζει ένα sludge, doom, death, post-metal, ωραίο, μουστακαλίδικο, και από το 2010 μέχρι και σήμερα έχουν κυκλοφορήσει 5 άλμπουμ και το έκτο έρχεται σε λίγο καιρό με τίτλο New Heaven. Λοιπόν, πάμε να τους δούμε στο Concrete Cliffs και πίσω για το απόψινο Grand Finale. Concrete Cliffs, αυτή ήταν λοιπόν η Inter Arma στο απόψινο Visions from the Underground και πάμε για το απόψινο Grand Finale. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε μαζί μας μέχρι αυτή την ώρα, που είστε μαζί μας όλα αυτά τα χρόνια. Συμπληρώθηκαν 25 χρόνια, κλείσαμε τα 25 στο τέλος του Μάρτη, μπήκαμε στα 26 πλέον για το TV War. Κανείς δεν ξέρει τι θα γίνει πραγματικά με αυτήν την εκπομπή. Γιάννη, να προτείνουμε κανένα δισκάκι να έχουν ακούνε τα παιδιά μέχρι την άλλη Κυριακή. Βεβαίως. Έχω πολύ καιρό. Vatain, Lawless Darkness. Εντάξει παιδιά, εγώ θα πω το Killing Machine των Judas Priest και πάμε για Grand Finale με την Doro στο Lean Mean Rock Machine. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για μία ακόμα φορά. Τα φιλιά μας. Γεια σας.